Η βιομηχανία των video games είναι μία από τις μεγαλύτερες παγκοσμίως, με τζίρο που ξεπερνάει τα 20 δισεκατομμύρια ευρώ. Ο λόγος που επιλέξετε να δείτε αυτό το βίντεο είναι επειδή είτε είστε ο ίδιος gamer, είτε επειδή κάποιος σας το έδειξε, ή απλά γιατί τα games είναι ανάμεσά σας και θέλετε να μάθετε περισσότερα για αυτά. Τα games είναι ψυχαγωγία, εκμάθηση και ταυτόχρονα διασκέδαση. Πάνω απ' όλα διασκέδαση. Είμαι ο Μάνος Ρυπάρης, αρχιντάκτης του Gamer.gr και gamer από το 1988. Και αυτή είναι η ιστορία των video games. Πριν από τα video games, η όρεξη του κόσμου για παιχνίδια ξεκίνησε από τα επιτραπέζια. Τα επιτραπέζια έχουν τις ρίζες τους από το 3000 π.Χ. με το παιχνίδι Σενέτ στην Αίγυπτο. Το πιο διαδεδομένο επιτραπέζιο όμως είναι το σκάκι. Το σκάκι ξεκίνησε από το 280 έως το 550 μετά Χριστόν στην Ινδία, γνωστό τότε ως τσατουράγκα. Μέχρι σήμερα τα επιτραπέζια έχουν γνωρίσει μια άνθηση, κυρίως στον 20ο αιώνα, και ξεκίνησαν να έχουν μια ενεργή συμμετοχή στα σπίτια μας το 1930 με τη Μονόπολη, το 1931 με την Ναυμαχία και το 1938 με το Scrabble. Το 1957 όμως η όρεξη για στρατηγική άνθησε περισσότερο με το Risk. Από εκεί και πέρα, όπως γνωρίζουμε, κατά τη δεκαετία του 60 και κυρίως κατά τη δεκαετία του 70 άρχισαν και επίσημα να μπαίνουν τα video games στη ζωή μας. Άλλωστε, το 1972 με το Magnavox Odyssey είχαμε την πρώτη κονσόλα για video games, εμφανώς εμπνευσμένη από τα επιτραπέζια. Η πρώτη σχεδίαση video game χρονολογείται το 1921, όταν ο Βρετανός μαθηματικός Alan Turing επιχείρησε να σχεδιάσει ένα πρόγραμμα σκακιού. Πέρασαν πάνω από 2 δεκαετίες από τότε και το 1947, μετά τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο, οι Thomas Goldsmith και Estill Rayman δημιούργησαν ένα Missile Launcher Simulation χρησιμοποιώντας οθόνη καθοδικού σωλήνα. Το παιχνίδι κατάφερε να τρέξει και η πατέντα κατοχυρώθηκε επίσημα το 1948, αλλά δεν κυκλοφόρησε ποτέ στην αγορά. Την ίδια χρονιά πρέπει να σας πω ότι οι Alan Turing και ο συνάδελφός του D.G. Chamberlain προσπάθησαν να δημιουργήσουν έναν αλγόριθμο σκακιού, αλλά ο τότε ως γνωστόν πρώτος υπολογιστής Mark I, που καταλάβανε ένα δωμάτιο, δεν ήταν αρκετά δυνατός για να τον τρέξει. Το 1950 είχαμε, όσο και να ακούγεται απίστευτο, το πρώτο arcade όλων των εποχών, όταν ο Dr. Joseph Cage, Καναδός γεννημένος στη Βιέννη, δημιούργησε το Bertie the Brain. Το Bertie the Brain είχε 4 μέτρα ύψος και ήταν απλά μια τρίλιζα. Μάλιστα είχε διάφορα επίπεδα δυσκολίας και ο δημιουργός του λέγεται ότι σπάνια έχανε από την CPU. Πεζόταν μέσω ενός φωτιζόμενου πληκτρολογίου που απεικόνιζε επίσης την τρίλιζα και τα αποτελέσματα φαίνονταν σε 9 οθόνες ενωμένες. Σκεφτείτε πόση ακτινοβολία δέχονταν όσοι το έπαιζαν. Χαρακτηρίστηκε ως το θαύμα της εποχής. Δυστυχώς, 2 εβδομάδες μετά από την πρώτη επίδειξη, η εφεύρεση αποσυναρμολογήθηκε. Μία πρώτη πρώιμη μορφή βιντεοπαιχνιδιού που κυκλοφόρησε ήταν το NIM, που ήρθε το 1951 σε υπολογιστή Nimrod της εποχής, ο οποίος ήταν κατασκευασμένος ειδικά για να παίζει το συγκεκριμένο παιχνίδι. Το NIM, που θυμίζει λίγο άβακα, παίζεται από 2 παίκτες και απαιτεί την μετακίνηση αντικειμένων από τη μία ράβδο στην άλλη. Την ίδια χρονιά αναπτύχθηκε το παιχνίδι Drots, κοινώς η Dama, για υπολογιστή Pilot Ace. Ένα χρόνο αργότερα, το 1952, ακολούθησε το OXO, μία ακόμη τρίλιζα. Κυκλοφόρησε για τον τότε υπολογιστή EDSAC. Την ίδια χρονιά είχαμε το πρώτο παιχνίδι Damas για τον υπολογιστή IBM 701 από τους Christopher Strachey και Arthur Samuel. Το 1958 ήταν μια σημαντική χρονιά για το gaming, καθώς δημιουργήθηκε το παιχνίδι Tennis for Two από τον William Hickinbotham σε έναν υπολογιστή της εποχής Donner Model 30. Εξομοίωνε ένα παιχνίδι τένις σε παλμοσκόπιο. Ο Hickinbotham το σχεδίασε σε 4 ώρες και χρειάστηκε αρκετές εβδομάδες ανάπτυξης μέχρι την ολοκλήρωση μαζί με τον συνάδελφό του Dave Potter. Ο William Hickinbotham χρησιμοποίησε το Tennis for Two ώστε να διασκεδάζουν οι επισκέπτες του Εθνικού Εργαστηρίου του Brookhaven. Στο Tennis for Two το μπαλάκι άλλαζε διαδρομή όταν αναπηδούσε στο έδαφος, στο δίχτυ ή σε μία από τις 2 ρακέτες. Τα χειριστήρια ήταν 2 αναλογικά controllers αλουμινίου. Με τη λαβή τους ελέγχατε την κίνηση της ρακέτας και με ένα κουμπί χτυπούσατε τον μπαλάκι. Το controller κατασκευάστηκε μέσα σε 2 ώρες, αλλά χρειάστηκε 3 εβδομάδες για να εφαρμοστεί στο arcade. Αν εξαιρέσουμε το παλμοσκόπιο και το controller, το κύκλωμα του παιχνιδιού καταλάμβανε το χώρο ενός φούρνου μικροκυμάτων. Το Tennis for Two, που πεζόταν από 2 παίκτες χωρίς την βοήθεια κάποια CPU, δημιούργησε το 1958 ουρές επισκεπτών που στεκόντουσαν για να το παίξουν. Επειδή δημιουργήθηκε σε εθνικό εργαστήριο, ο Hickinbotham θεώρησε ότι δεν είχε το δικαίωμα να κατοχυρώσει πατέντα ευρεσιτεχνίας και ότι το παιχνίδι ανήκε στην Αμερικανική κυβέρνηση. Δυστυχώς, το Tennis for Two έμεινε μόνο εντός των αιθουσών του Εθνικού Εργαστηρίου του Brookhaven και αποσυναρμολογήθηκε από την κυβέρνηση μετά από την επίδειξή του. Όσο και αν η κυβέρνηση της Αμερικής θέλησε να κρύψει το συγκεκριμένο παιχνίδι, η φλόγα είχε ανάψει. Από το 1959 έως το 1961 αναπτύχθηκαν 2 ακόμη games, το Mouse in the Maze, Λαβύρινθος,
και το Tic-Tac-Toe, διάφορες παραλλαγές της τρίλιζας. Το 1962 δημιουργήθηκε το Space War, το οποίο θεωρείται το πρώτο επίσημο video game. Κυκλοφόρησε για τον υπολογιστή PDP-1 από τον φοιτητή Steve Russell με τη βοήθεια του Wayne Witanen στο Τεχνολογικό Ινστιτούτο της Μασαχουσέτης. Ο Russell εμπνεύστηκε από το κόμικ επιστημονικής φαντασίας Triplanetary του Edward Elmer Smith. Το Space War παίζονταν από δύο παίχτες και ήταν ιδιαίτερα πρωτοποριακό για την εποχή του, καθώς αποτέλεσε το πρώτο shoot 'em up. Ελέγχατε ένα αεροσκάφος με στόχο να διαλύσετε το αεροσκάφος του αντιπάλου σας, πετυχαίνοντας το καλύτερο σκορ. Τα αεροσκάφη ονομάζονταν Needle και Wedge. Στο μέσο της οθόνης υπήρχε ένα αστέρι που μαγνήτιζε τα αεροσκάφη με σκοπό να τα ρουφήξει. Κάτι σαν τις μαύρες τρύπες στο διάστημα. Επίσης, κάθε αεροσκάφος είχε συγκεκριμένα πυρομαχικά και καύσιμα. Χρειάστηκαν 200 ώρες δουλειάς για να δημιουργηθεί η πρώτη αρχική έκδοση του Space War, ενώ η τελική κυκλοφόρησε σε πολλούς υπολογιστές της τότε εποχής, οι οποίοι κόστιζαν ολόκληρες περιουσίες και ήταν διαθέσιμες μόνο σε τεχνολογικά ιδρύματα και εργαστήρια. Ο Russell, άθελά του, καθιέρωσε τα games. Μέχρι τα τέλη του 1962 κυκλοφόρησαν για τους τότε IBM υπολογιστές τα παιχνίδια Blackjack, Dama, Τρίλιζα, Baseball, ακόμα και ένα πρώιμο Shooting Simulation. Έκτοτε, μέχρι και το 1971, πολλοί developers μπήκαν στη διαδικασία ανάπτυξης παιχνιδιών, άγνωστων για τον περισσότερο κόσμο μέχρι και σήμερα. Το 1963, ο Wallace Feuerzig ανέπτυξε για τον PDP-1 το πρώτο video game ερωτήσεων και απαντήσεων. Το 1965, ο Edward Steenweger παιχνίδι ζαριών για τον PDP-5. Το ίδιο έτος, ο John Kemeny ανέπτυξε έναν baseball simulator σε γλώσσα Basic, η οποία άρχισε σταδιακά να καθιερώνεται. Το 1966, ο Larry Bethroom ανέπτυξε ένα παιχνίδι bingo επίσης σε Basic, ενώ την ίδια χρονιά εμφανίστηκε για πρώτη φορά ο Ralph Baer, τότε με το Brown Box. Το prototype, την πρώτη δηλαδή έκδοση του Magnavox Odyssey, αυτής εδώ της κονσόλας, που είναι η πρώτη κονσόλα που δημιουργήθηκε ποτέ στην αγορά. Το 1972 συγκεκριμένα, και με την οποία θα ασχοληθούμε στο δεύτερο επεισόδιο της ιστορίας των video games. Το Brown Box ως prototype έκδοση μπορούσε από τότε να συνδεθεί στην τηλεόραση, αλλά ακόμη δεν είχε φτάσει στην τελική της μορφή. Είχε όμως γίνει το πρώτο βήμα για το οικιακό console gaming. Το 1967 είχαμε το πρώτο basketball game, επίσης σε γλώσσα Basic, από τον Charles Batchelor και ένα ακόμη baseball game από τον Jacob Bergman. Η πρώτη επίσημη δεκαετία των games έκλεισε το 1969, όπου είχαμε δύο ακόμη παιχνίδια. Καταρχήν το Space Travel του Ken Thompson για υπολογιστές Multics, Geekos και PDP-7. Εξομοίωνε ταξίδια στο διάστημα και είχε ως αποτέλεσμα την δημιουργία του λειτουργικού συστήματος Unix. Το δεύτερο παιχνίδι του 1969 ήταν το Hammurabi, το πρώτο strategy όλων των εποχών, που λειτουργούσε με απλό κείμενο και κυκλοφόρησε για τον PDP-8. Πολλά χρόνια μετά, ο Sid Meier λέγεται ότι εμπνεύστηκε από αυτό για τη δημιουργία του Civilization. Όλα τα games που προαναφέραμε δεν ήταν διαδεδομένα στον περισσότερο κόσμο, πολύ απλά γιατί οι υπολογιστές αποτελούσαν είδος πολυτελείας. Ήταν διαθέσιμοι κυρίως σε κυβερνήσεις, τεχνολογικά ιδρύματα, σχολές και εργαστήρια του εξωτερικού. Μέχρι το 1970, εκτός από τα games που έχουμε αναφέρει μέχρι στιγμής, υπήρχαν περίπου 18 ακόμη τίτλοι αγνώστων προγραμματιστών που αφορούσαν κουλοχέρι, ρουλέτα, blackjack, παιχνίδια καρτών, ακόμη και παραλλαγές κακιού. Γενικά ήταν της μόδας στο καζίνο εκείνη την εποχή. Και τελικώς φτάσαμε στο 1971, όπου είχαμε τη χρονιά σταθμό για το gaming και την πρώτη διάδοση των games στο ευρύ κοινό. Ο Nolan Bushnell, ο οποίος ήταν μεγάλος φαν του Space War, έφτιαξε την πρώτη έκδοση του παιχνιδιού σε arcade μηχανήματα και κατ' επέκταση το πρώτο εμπορικό arcade της αγοράς. Η έκδοση αυτή ονομάστηκε Computer Space. Ο Bushnell εισήγαγε απλά μια τηλεόραση και controls μέσα σε καμπίνα. Το Computer Space κυκλοφόρησε σε δύο παραλλαγές, multiplayer και για πρώτη φορά single player, καθώς το Space War δεν υποστήριζε AI. Μάλιστα, οι δύο εκδόσεις είχαν διαφορετικό χρώμα μεταξύ τους. Δηλαδή, η πράσινη arcade καμπίνα ήταν το multiplayer Computer Space, καθώς παίζονταν από δύο παίχτες. Οι υπόλοιπες καμπίνες, πράσινες, μπλε και κόκκινες, παίζονταν από έναν παίχτη. Σε οποιαδήποτε από αυτές τις καμπίνες, όταν βάζετε ένα κέρμα, παίζετε για 90 δευτερόλεπτα. Διάστημα στο οποίο, στο single player game, ο ένας παίχτης προσπαθούσε να κάνει high score. Όταν όμως έπαιζαν δύο παίχτες, εκεί προσπαθούσαν να σκοτώσουν ο ένας τον άλλο περισσότερες φορές. Όποιος έκανε το μεγαλύτερο σκορ δηλαδή κέρδιζε. Καταλαβαίνετε γιατί μεγάλο κερματοφάγο μιλούσαμε. Μόλις 90 δευτερόλεπτα παιχνιδιού. Ο Bushnell κατάφερε να πουλήσει χιλιάδες arcades στην Αμερική, ενώ την ίδια χρονιά συνέβησαν πολλά ακόμη σημαντικά γεγονότα. Κατοχυρώθηκε η ονομασία της Namco που θα μας απασχολήσει αργότερα. Κυκλοφόρησε το πρώτο Star Trek παιχνίδι από τον Mike Mayfield βασισμένο σε κείμενο και το The Oregon Trail, ένα ακόμη παιχνίδι σταθμός, που αποτέλεσε το πρώτο simulation game. Σας έβαζε στη διαδικασία να ελέγξετε έναν οδηγό άμαξας, ο οποίος οδηγεί τους συμπολίτες του στον αγώνα για την ανεξαρτησία. Το παιχνίδι χρησιμοποιήθηκε για μαθητικούς σκοπούς σε αμερικανικά σχολεία. Το ανέπτυξαν οι Don Rawitz, Paul Dillenberger
και Bill Heinemann, μαθητές του Carleton College. Μέχρι σήμερα έχει κυκλοφορήσει 10 διαφορετικές εκδόσεις μέσα σε 4 δεκαετίες και έχει πουλήσει, όσο και να ακούγεται απίστευτο, πάνω από 65 εκατομμύρια αντίτυπα. Η χρονιά σταθμός το 1971 έκλεισε με τον καλύτερο τρόπο, καθώς ο Ralph Baer κατοχύρωσε την πατέντα ευρεσιτεχνίας για το Magnavox Odyssey, την πρώτη κονσόλα όλων των εποχών. Το Brown Box κυκλοφόρησε 7 prototypes και φτάσαμε σε αυτό εδώ το δημιούργημα, το Magnavox Odyssey, την πρώτη οικιακή κονσόλα που βγήκε στην αγορά το 1972. Με αυτήν θα ασχοληθούμε στο δεύτερο μέρος της ιστορίας των games, μαζί όμως με τα arcade μηχανήματα της εποχής, αλλά και τα games των υπολογιστών. Μέχρι τότε κάντε like σε αυτό το βίντεο, αφήστε το σχόλιο σας για να μας πείτε την άποψή σας για το πρώτο part της ιστορίας των video games και κάντε subscribe στο κανάλι του GameOrGR στο YouTube για να ενημερώνεστε για τα νέα μας επεισόδια. Άμα αυτή είναι η ψηλότερη δυσκολία. Όχι, μας πυροβολάνε. Βγάλε όπλο. Την έφαγα. Εδώ είναι το σήμα της Amiga και εδώ το αντίστοιχο λογότυπο της κατασκευάστριας εταιρείας Commodore. Ας δούμε λίγο και τις θύρες. Αρχικά έχουμε τις δύο θύρες των joysticks, τις audio θύρες, την αντίστοιχη του disk drive για να βάλετε δεύτερο disk drive στην Amiga.